On this great occasion, the International Labor Day, the 1st of May, happy Labor Day. Thank you for your tireless work to make this world a better world. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, με τη μεγάλη αυτή ευκαιρία της Παγκόσμιας ημέρας της εργατικής τάξης, της Πρωτομαγιάς, θέλω να σας ευχαριστήσω για τις προσπάθειές σας να κάνετε αυτό τον κόσμο ένα καλύτερο κόσμο. Allow me to convey to you all and all the workers and free people of the world our sincere gratitude and deep appreciation for raising your voices in support and solidarity with the Palestinian people, with the Palestinians in Gaza, and in all parts of occupied Palestine, and in the diaspora, for advocating for our justice, for advocating for our freedom, and for advocating for our independent state of Palestine on the 4th of June 1967 borders with East Jerusalem, its capital. Επιτρέψτε μου πρώτα να μεταφέρω σε όλους σας και σε όλους τους εργαζόμενους, τους ελεύθερους ανθρώπους του κόσμου, την ειλικρινή μας ευγνωμοσύνη και τη βαθιά μας εκτίμηση που υψώνετε τις φωνές σας για την υποστήριξη και την αλληλεγγύη σας με τον Παλαιστινιακό λαό στη Γάζα και σε όλα τα μέρη της κατεχόμενης Παλαιστίνης και της Διασποράς, για την υπεράσπιση της δικαιοσύνης μας, για την υπεράσπιση της ελευθερίας μας και για την υπεράσπιση του ανεξάρτητου κράτους μας της Παλαιστίνης στα 1η Τετάρτης Ιουνίου 1967 σύνορα. Και από εδώ χαιρετίζω τον Παλαιστινιακό λαό μας στη Γάζα. And from here, I salute all our people in Gaza. I salute the children, women and men of Gaza, of Jenin, of Tul Karem, of Nablus, of Hebron, of East Jerusalem, and of every inch of Palestine, which always fills us with dignity and pride. I salute our people in the diaspora, who were forced into exile by the barbaric Israeli occupation of our homeland. And I salute all the Greek workers and all the Greek people for their support and solidarity of Palestine. Χαιρετίζω τα παιδιά, τις γυναίκες και τους άνδρες της Γάζας, της Τζενίν, της Τουλ Κερέμ, της Ναμπλούς, της Χεβρώνας, της Ανατολικής Ιερουσαλήμ και κάθε ίντσας της Παλαιστίνης που μας γεμίζει πάντα με αξιοπρέπεια και υπερηφάνεια. Χαιρετίζω το λαό μας της Διασποράς που αναγκάστηκε να εξοριστεί δια της βίας από τη βάρβαρη Ισραηλινή κατοχή της πατρίδας μας. One day we will return. As our eyes remain fixated on Jerusalem, our eternal capital, I convey to you warm greetings in the name of the leadership, labor of Palestine and the Palestinian people. I am proud today, as I am here before you, representing a great people, and before me, a great people, the friendly Greek people who understand the meaning of occupation, struggle, sacrifice and freedom. I salute and honor all the brave heroes, Greeks and Palestinians, who stood strong defending their homeland and who sacrificed their lives so that the new generations can remain on their land. Μια μέρα θα επιστρέψουμε, καθώς τα μάτια μας παραμένουν καρφωμένα στην Ιερουσαλήμ, την αιώνια πρωτεύουσά μας. Σας μεταφέρω θερμούς χαιρετισμούς στο όνομα της ηγεσίας των εργατών της Παλαιστίνης και του Παλαιστινιακού λαού. Είμαι περήφανος σήμερα, όπως είμαι μπροστά σας, εκπροσωπώντας ένα μεγάλο λαό. Και μπροστά μου είναι ένας μεγάλος και φιλικός λαός. Ο φίλος ελληνικός λαός που κατανοεί την έννοια της κατοχής, του αγώνα της θυσίας και της ελευθερίας. Χαιρετίζω και τιμώ όλους τους γενναίους ήρωες, Έλληνες και Παλαιστίνιους, που στάθηκαν δυνατοί, υπερασπιζόμενοι την πατρίδα τους και που θυσιάστηκαν με τη ζωή τους για να παραμείνουν οι νέες γενιές στη γη τους. Σήμερα εμείς οι Παλαιστίνοι ζούμε τις πιο σκοτεινές μέρες μας από την Άκμπα του 1948 και την Άξα του 1967. Today we Palestinians live our darkest days since
the Nakba of 1948 and the Naxa of 1967, in which today, in the modern democratic free world, genocide is being committed against our children without accountability by the Israeli occupation forces and the herds of illegal Israeli settlers. Genocide in its ugliest forms that even philosophers nor the words of the dictionaries of the world's languages are able to describe. To describe the daily horrifying aggression, collective punishment, and barbarism that is being perpetrated against the occupied Palestinian people in the modern age in the 21st century. Our people are being forcibly displaced and their homeland from their homeland as Israel is committed to making Gaza uninhabitable. This is why they have bombed our schools. This is why they have attacked our health sector. This is why they have demolished Gaza's only electricity power plant. This is why they attacked Gaza's clean water and sewage system. And that is why they have displaced 1.4 million Palestinian people so that they could turn green Gaza into a desert. Σήμερα, στο σύγχρονο δημοκρατικό ελεύθερο κόσμο, διαπράτεται γενοκτονία εναντίον των παιδιών μας, χωρίς να λογοδοτούν οι Ισραηλινές δυνάμεις κατοχής και τα κοπάδια των παράνομων Ισραηλινών επίκων. Γενοκτονία στις πιο άσχημες μορφές της, που ούτε οι φιλόσοφοι, ούτε οι λέξεις των λεξικών των γλωσσών του κόσμου μπορούν να περιγράψουν. Για να περιγράψουν την καθημερινή φρικιαστική επιθετικότητα, συλλογική τιμωρία και βαρβαρότητα που διαπράττονται εναντίον του κατεχόμενου Παλαιστινιακού λαού στη σύγχρονη εποχή του 21ου αιώνα. Ο λαός μας εκτοπίζεται δια της βίας από την πατρίδα του, καθώς το Ισραήλ έχει δεσμευτεί να κάνει τη Γάζα μη κατοικήσιμη. Γι' αυτό βομβάρδισαν τα σχολεία μας, γι' αυτό επιτέθηκαν στον τομέα της υγείας μας. Αυτός είναι ο λόγος που κατέστρεψαν το μοναδικό εργοστάσιο ηλεκτρισμού της Γάζας. Αυτός είναι ο λόγος που επιτέθηκαν στο σύστημα καθαρού νερού και αποχέτευσης της Γάζας. Και γι' αυτό έχουν εκτοπίσει δια της βίας 1,9 εκατομμύρια Παλαιστίνιους για να μετατρέψουν την πράσινη Γάζα σε έρημο. On the 208th day of Israel's genocide in Gaza, 34,500 Palestinians have been martyred, including 14,100 children and 9,200 women, and over 78,000 Palestinians injured. 8,200 Palestinians remain missing under the rubble of their bombarded homes. Only 10 medical facilities remain partially functioning for a population of 2.3 million Palestinians. When the United Nations states that it'll take at least 15 years to clear the rubble, then you can comprehend the sheer size of the destruction from Israel's bombardment. Την 28η ημέρα της γενοκτονίας του Ισραήλ στη Γάζα, 34.500 Παλαιστίνοι έχουν χάσει τη ζωή τους. 14.100 παιδιά, 9.200 γυναίκες και πάνω από 78.000 τραυματίες. 8.200 Παλαιστίνοι παραμένουν αγνοούμενοι κάτω από τα ερείπια των βομβαρδισμένων σπιτιών τους. Μόνο 10 ιατρικές εγκαταστάσεις λειτουργούν εν μέρη για ένα πληθυσμό 2,3 εκατομμυρίων Παλαιστινίων. Όταν ο ΟΗΕ αναφέρει ότι θα χρειαστούν τουλάχιστον 15 χρόνια για να καθαριστούν τα ερείπια, τότε μπορείτε να κατανοήσετε το τεράστιο μέγεθος της καταστροφής από τους βομβαρδισμούς του Ισραήλ. Dear friends, allow me on this honorable occasion to congratulate PAME on the 25th anniversary of its founding, which has advocated for the rights of the working class and as well supporting the Palestinian cause, which was one of its priorities through its firm and clear positions, campaigns, and distinctive solidarity initiatives in various forms, whether on the local or international scene, accompanied by its allies and friends all over the world. Mr. Peros and all the members of PAME, thank you. Αγαπητοί φίλοι και φίλες,
επιτρέψτε μου με αυτή τη τιμητική ευκαιρία να συγχαρώ το ΠΑΜΕ για την 25η επέτειο από την ίδρυσή του, το οποίο έχει υπερασπιστεί τα δικαιώματα της εργατικής τάξης και υποστηρίζει τον Παλαιστινιακό λαό, που ήταν μία από τις προτεραιότητές του. Μέσα από τις σταθερές και ξεκάθερες θέσεις, τις εκστρατείες και τις ξεχωριστές πρωτοβουλίες αλληλεγγύης σε διάφορες μορφές, είτε στην τοπική είτε στη διεθνή σκηνή, συνοδευόμενοι από τους συμμάχους και φίλους του σε όλο τον κόσμο. Κύριε Πέρο και όλα τα μέλη του ΠΑΜΕ, σας ευχαριστούμε. From here and through you, my dear friends, we extend our special gratitude to the student movements. These are the future leaders of the world. We salute all the students in America and all over the world who raised their voices against the injustice and Israeli apartheid being perpetrated on the Palestinians. Από εδώ και μέσω εσάς, αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, απευθύνουμε ιδιαίτερη ευγνωμοσύνη στα φοιτητικά κινήματα. Αυτοί είναι οι μελλοντικοί ηγέτες του κόσμου. Χαιρετίζουμε όλους τους φοιτητές στην Αμερική και σε όλο τον κόσμο που ύψωσαν τη φωνή τους ενάντια στην αδικία και το απαρτχάι του Ισραήλ που διαπράτεται ενάντια στους Παλαιστίνιους. And let us from here today send the message to the world that the barbaric and terrorist occupation of our Palestinian people must end, and that the mask has fallen of this unjust entity, the colonial occupier, that is practicing the ugliest forms of human rights violations, disregarding international laws, disregarding humanitarian law, disregarding rules of engagement, disregarding the importance of human life, confirming to all the free people of the world that they are a terrorist state. Και ας στείλουμε από εδώ σήμερα ένα μήνυμα στον κόσμο ότι η βάρβαρη και τρομοκρατική κατοχή του Παλαιστινιακού λαού μας πρέπει να τελειώσει και ότι η μάσκα έχει πέσει από αυτή την άδικη οντότητα, τον αποικιοκρατικό κατακτητή που ασκεί από τις πιο άσχημες μορφές διεθνών παραβιάσεων, παραβλέποντας τους διεθνείς νόμους, αδιαφορώντας για το ανθρωπιστικό δίκαιο, παραβλέποντας τους κανόνες των δεσμεύσεων, αδιαφορώντας για τη σημασία της ανθρώπινης ζωής, επιβεβαιώνοντας σε όλους τους ελεύθερους ανθρώπους του κόσμου ότι είναι τρομοκρατικό κράτος. I call on the Greek government from here, in front of the Greek Parliament, to recognize the state of Palestine on the borders of 4th of June 1967 with East Jerusalem its capital, implementing the Greek Parliament's decision in 2015 to recognize the state of Palestine. Καλώ την ελληνική κυβέρνηση από εδώ, μπροστά στη Βουλή των Ελλήνων, να αναγνωρίσει το κράτος της Παλαιστίνης στα σύνορα της 4ης Ιουνίου 1967, με πρωτεύουσα την Ανατολική Ιερουσαλήμ, εφαρμόζοντας την απόφαση του 2005 να αναγνωριστεί το κράτος της Παλαιστίνης. I extend my greetings to our brave prisoners, our detainees in the occupation prisoners, and all Palestinians who have been deported from Palestine for resisting the occupation. I assure you that our people will be victorious, no matter how long it takes, and that this occupation will end inevitably, and that we will remain deep-rooted in our land like the olive tree and the wild thyme. Απευθύνω τους χαιρετισμούς μου στους γενναίους κρατούμενούς μας, στις κατοχικές φυλακές και σε όλους τους Παλαιστίνιους που έχουν απελαθεί από την Παλαιστίνη. Σας διαβεβαιώνω ότι ο λαός μας θα βγει νικητής, όσο και αν χρειαστεί, και ότι αυτή η κατοχή θα τελειώσει αναπόφευκτα και ότι θα μείνουμε βαθιά ριζωμένοι στη γη μας, σαν την ελιά και τ' άγριο θυμάρι. I extend my greetings to all the free people of the world who stand in solidarity with freedom, justice and self-determination for people. Dear friends, all of us together can put an end to the barbarism of the Israeli occupation and to stop the bloodshed in occupied Palestine.
We all can help by delivering medical and humanitarian aid and supplies to our brothers in the besieged and destroyed Gaza Strip. Απευθύνω τους χαιρετισμούς μου σε όλους τους ελεύθερους ανθρώπους του κόσμου που στέκονται αλληλέγγυοι στην ελευθερία, το δικαίωμα και την αυτοδιάθεση των λαών. Αγαπητοί φίλοι, όλοι μαζί μπορούμε να βάλουμε τέλος στη βαρβαρότητα της Ισραηλινής κατοχής και να σταματήσουμε την αιματοχυσία στην κατεχόμενη Παλαιστίνη. Όλοι μπορούμε να βοηθήσουμε παρέχοντας ιατρική και ανθρωπιστική βοήθεια και προμήθειες στους αδελφούς μας στην πολιορκημένη και κατεστραμμένη Γάζα. Your solidarity gives us the hope and the determination and the strength to continue the struggle for life. Together in solidarity until the end of the occupation, the end of colonialism, the liberation of detainees, the return of refugees, and the recognition of our state. Η αλληλεγγύη σας μας δίνει την ελπίδα και την αποφασιστικότητα και τη δύναμη να συνεχίσουμε τον αγώνα για ζωή. Μαζί αλληλέγγυοι μέχρι το τέλος της κατοχής, το τέλος της αποικιοκρατίας, την απελευθέρωση των εχμαλώτων, την επιστροφή των προσφύγων και την αναγνώριση του ανεξάρτητου κράτους της Παλαιστίνης με πρωτεύουσα την Ανατολική Ιερουσαλήμ, ώστε ο Παλαιστινιακός λαός να απολαμβάνει την ελευθερία και τη σταθερότητα όπως οι ελεύθεροι λαοί του κόσμου. Finally, I salute you, comrades, and everyone who contributed to the success of this great crowd, which sent a message to the world that our Palestinian people are not alone, and the voice of the revolting and the struggling people is the one that will continue to sing freedom for Palestine. There is no freedom, no peace, no stability without Palestine, and is Jerusalem our capital? Long live the 1st of May, long live the international solidarity, long live the Greek-Palestinian friendship, Lefterias in Palestine! Τέλος, χαιρετίζω εσάς, σύντροφοι και συντρόφισσες, και όλους όσους συνέβαλαν στην επιτυχία αυτού του μεγάλου πλήθους, που έστειλε ένα μήνυμα στον κόσμο, ότι ο Παλαιστινιακός λαός μας δεν είναι μόνος, και η φωνή των επαναστατημένων και αγωνιζόμενων λαών είναι αυτή που θα συνεχίσει να τραγουδά την ελευθερία για την Παλαιστίνη. Δεν υπάρχει ελευθερία, καμία ειρήνη, καμία σταθερότητα χωρίς την Παλαιστίνη και την Ανατολική Ιερουσαλήμ να είναι η αιώνια πρωτεύουσά της. Ζήτω η Πρωτομαγιά, ζήτω η Διεθνής Αλληλεγγύη, ζήτω η Ελληνοπαλαιστινιακή Φιλία. Λευτεριά στην Παλαιστίνη.